Φίλε μου, λέξη, το λάβα το γράμμα σου και με ρωτάς τι γίνομαι, τι κάνω. Μάθε ο γιατρός πως είπες τη μητέρα μου ότι σε λίγες μέρες θα πεθάνω. Είναι καιρός όπου έπληξα διαβάζοντας όλο τα ίδια που έχω εδώ βιβλία. Κι όλο εποθούσα κάτι νέο να μάθαινα που να μου φέρει λίγη ποικιλία. Κι ήρθε εχθές το νέο έτσι απροσδόκητα. Σιγά ο γιατρός στο διάδρομο δεν μιλούσε και τ' άκουσα στην κάμαρα εσκοτεινιάζε και ο θόρυβος του δρόμου σταματούσε. Έκλαψα βέβαια κάτω απ' την κουβέρτα μου. Λυπήθηκα για σκέψου τόσο νέο. Μα στον εαυτό μου αμέσως υποσχέθηκα πως θα φανώ σαν πάντοτε γενναίος. Θυμάσαι που ταξίδια ονειρευόμουν κι είχα ένα διαβίτη και ένα χάρτη. Πάντα για να φύγω ετοιμάσα μονά κι όλο η μητέρα μου που έλεγε τον πάρτι. Τώρα στο τζάμι ένα καράφι εσκάρωσα κι ένα του πάντα στιχάκι έχω σκαλίσει. Τη θλίψη στα ταξίδια κρύβεται απειρή κι εγώ για ένα ταξίδι έχω κινήσει. Σ' όλους τους φίλους χαιρετίσματα κι αν τυχικά πατήσεις την Ελένη πως με ένα φορτηγό μες της μαρκάρισα και τώρα πια να μη με περιμένει. Αλήθεια ο χάρος ήθελα να αρχότανε σαν ένας καπετάνιος να με πάρει.
ξεπερνώντας τις βαριές πετσινές πόδες του και ένα μακρύ τσιμπούκι να φουμάρει. Αλέξη, νιώθω τώρα πως σε κούρασα. Μπορεί κιόλας να σε καμά να κλάψεις. Δεν θα βρεις βέβαια λόγια για μια απάντηση. Μα δεν θα λάβεις κόπο να μου γράψεις. Φίλε μου Αλέξη.